Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Η σωστή ενημέρωση οδηγεί στις σωστές αποφάσεις και η έρευνα είναι ο βασικός σύμμαχός σας σε αυτή τη διαδικασία. Η Λάρνακα ομολογουμένως άλλαξε και συνεχίζει να αλλάζει και μπήκε για τα καλά στο χάρτη των επενδύσεων. Κατά την ταπεινή μου άποψη ήταν απλά θέμα χρόνου. Η οικονομία είναι ένας κύκλος, το ίδιο και το real estate. Ήταν η ώρα της Λάρνακας. Ο CEO της Quality Group, Σάββας Κάκος, μας μεταφέρει το όραμα του ιδίου για την πόλη της Λάρνακας, αλλά και τις επενδύσεις που έδωσαν νέο αέρα ανάπτυξης. Πολλοί διεθνείς ήδη λένε ότι η Λάρνακα είναι το the new big thing in real estate in Europe, το οποίο θεωρώ ότι δεν είναι υπερβολικό. Για στην τοπογραφία της Λάρνακας είναι ένας πανέμορφος πόρος, έχει ένα τεράστιο παραλιακό μέτωπο, ίσως και το μεγαλύτερο μέρος στην πόλη που να αγγίζει στη θάλασσα. Και το πιο σημαντικό ήταν πάλι φορμάλι. Με μαθηματική ακρίβεια το προβλέπαμε εμείς πριν 10 χρόνια, γι' αυτό και σαν εταιρεία επενδύαμε μόνο στη Λάρνακα και πούποτε άλλο. Και τώρα έρθει η ώρα της Λάρνακας και δεν είχε επιστροφή. Θεωρώ ότι σε μια δεκαετία η Λάρνακα θα είναι μια καινούργια πόλη. Κύριε Κάκο, δεν θα μπορούσαμε να μην σας ρωτήσουμε για το Radisson Blu που έφερε και τη μεγάλη αλλαγή στην πόλη μας. Δηλαδή είναι στολίδι της πόλης. Πώς ξεκίνησε η ιδέα, πώς προέκυψε και ποια ήταν η αρχή αυτής της ιστορίας, γιατί ήρθε αργότερα και το Radisson Resort. Γνωρίζετε πολύ καλά σε αυτή την περιοχή. Η κακόφημη περιοχή της Λάρνακας. Και όταν είπα στον τότε δήμαρχο κύριο Ανδρέα Μωυσέο, θέλει να αλλάξει την περιοχή, δώσ' μας άδεια να κάνουμε ξενοδοχείο. Και μου είπε από τα άθουστα στις αρχές. Ήταν λίγο παράτολμο, αλλά εγώ θεωρώ ότι η ανάπτυξη είναι ο μόνος τρόπος για να φέρεις ανάπτυξη. Έτσι. Και τα λεφτά φέρνουν λεφτά. Και οι επενδύσεις φέρνουν νέες επενδύσεις. Έπρεπε αυτή η περιοχή, η οποία βρίσκεται έξω από το λιμάνι, 3 λεπτά από τη θάλασσα, από όποια γωνιά και αν είσαι βλέπεις θάλασσα, έπρεπε να γίνει κάτι καλό. Έτσι ξεκίνησε η ιδέα, τολμήσαμε και πετύχαμε. Αυτή τη στιγμή, να θέλετε να σας πω και τιμές. Τα οικόπεδα την εποχή που αγοράζαμε γήινεδο ήταν 100.000 το οικόπεδο, αυτή τη στιγμή μισό εκατομμύριο. Δεν επωφελήθηκα μόνο εγώ, επωφελήθηκε όλη η Λάρνακα. Όλη η Λάρνακα. Υπήρχε ανάγκη για να αυξήσουμε την αυτοπεποίθηση, την επενδυτική αυτοπεποίθηση. Ακριβώς. Γιατί περάσαμε μια περίοδο στασιμότητας και το έργο σας όντως τόνωσε τη συγκεκριμένη περιοχή. Φέρναμε πελάτες στη Λάρνακα και για να τους φιλοξενήσουμε και έμενα στη Λεμεσό. Το μέλλον της Λάρνακας φαίνεται λαμπρό. Τι όμως πρέπει να γίνει, ή ίσως τι πρέπει να μην γίνει, να προσέξουμε να μην γίνει, για να μπορέσουμε ουσιαστικά να καταφέρουμε να κάνουμε αυτό για τη Λάρνακα και να δυναμώσει η πόλη όπως ελπίζουμε. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εγώ θεωρώ ότι δεν πρέπει να γίνει, δεν πρέπει να κάνουμε τα λάθη που έκαναν οι άλλες πόλεις και κυρίως η Λεμεσός. Θεωρώ ότι πρώτα η Λάρνακα είναι η μοναδική πόλη που η οποία έκανε master plan. Ότι χωρίς master plan. Ολικών master plan τεράστιας περιοχής. Ακριβώς, τεράστιας περιοχής, όπως έγινε στα παλιά δηληστήρια, όπως έγινε κέντρο πόλεως, το οποίο είναι μια μεγάλη ευχή που έγινε αυτό. Έχει πολεοδομικά, είναι χτισμένη με τους 2 κυκλικούς περιφερειακούς δρόμους, άρα δεν έχει το πρόβλημα της κίνησης που έχουν οι παράλληλοι δρόμοι όπως έχει η Λεμεσός. Διότι γνωρίζετε όλοι ότι στη Λάρνακα σε 5 λεπτά είσαι όπου θέλεις. Και κυρίως αν είσαι ντόπιος σε 3 λεπτά. Είναι λόγω καλής πολεοδομίας. Και θεωρώ ότι πρέπει να σεβαστούμε την πολεοδομία. Δεν μπορεί να βλέπεις έναν πύργο 40 ορόφους και δίπλα να βλέπεις ένα διατηρηταίο το οποίο να έχει την ιδιωτική πισίνα. Πρέπει να σταματήσουμε να γκρινιάζουμε σαν δημότες της Λάρνακας και να λέμε θέλω κι εγώ 20 ορόφους εδώ, θέλω εκείνο, θέλω αυτό. Αυτά είναι μόνο ζημιά κάνω. Δηλαδή αυτό που λένε σήμερα ότι η Λεμεσός είναι ρωσική πόλη και αγοράζω την ίδια μπουκάλα νερό που αγοράζω στη Λάρνακα 50 σέντ, την αγοράζω στο περίπτερο 2 ευρώ, αυτό είναι τεράστιο έγκλημα, κατά την άποψη τη δική μου. Επίσης δεν μπορούμε να πουλούμε στην Κύπρο 25.000 το μέτρο. Για το όνομα του Θεού. Δεν είμαστε ούτε Νέα Υόρκη, ούτε Τόκιο. Είναι αδιανόητο να υπάρχουν αυτές οι τιμές στην Κύπρο. Και είμαι developer.
Μην το ξεχνάτε και το λέω αυτό υπεύθυνα. Αν και δεν είστε γέννημα θρέμα της Λάρνακας, δεν είστε σκαλιώτης που λέμε, αγαπάτε τόσο πολύ αυτή την πόλη. Η Λάρνακα έχει μια άβρα με καλόν κόσμο. Έχω έρθει στη Λάρνακα από τα 13 μου. Τα παιδιά μου γεννήθηκα στη Λάρνακα. Μας φιλοξένησε με αγάπη. Αν δεν αγαπάς τον τόπο τον οποίο ζεις, μετά δεν θα σε σεβαστεί ο ίδιος ο τόπος. Και κάτι το οποίο θα το πω, Χριστίνα μου, διότι νιώθω κάποτε κάνουμε και ένα λάθος εμείς οι Κύπροι. Αυτή η φοβία με τους ξένους πρέπει να σταματήσει. Να πω πολλά παραδείγματα. Όταν το 1974 έγινε ο πόλεμος, στο Λονδίνο φύγαν και πήγαν 200.000 Κύπροι. Είπε κανείς να φύγουν αυτοί οι Κύπροι διότι δεν είναι Άγγλοι? Όλοι τους έδωσαν ακόμα και υπηκότητα σήμερα. Η παγκοσμιοποίηση επιτρέπει στον καθένα και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, από όπου κι αν είσαι, αν θέλει να ζήσει στην Κύπρο. Είμαστε όλοι άνθρωποι. Θέλουμε να δίνουμε έναν καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας. Θέλουμε σίγουρα να λύσουμε το Κυπριακό και θεωρώ ότι με την ανάπτυξη, με την αγάπη, με την συνεργασία όλα μπορούν να γίνουν. Πρέπει να μείνουμε ταπεινοί, προσγειωμένοι και αν είσαι Λαρνακής, Βαροσιώτης, Λεμεσανός ή οτιδήποτε άλλο, στο τέλος της ημέρας όλοι συγγενείς είμαστε. Πώς βλέπετε εσείς τη Λάρνακα σε 10 χρόνια? Να σας πω από προσωπική εμπειρία, γνωρίζοντας τι χτίζω εγώ. Πάντα σε συνεργασία, διότι το μοντέλο μας είναι με συνεργασίες με ξένους επενδυτές και είναι και κολοσσοί κάποιοι από αυτούς τους επενδυτές. Αυτή τη στιγμή έχουμε σε λειτουργία το Radisson Blu, το Radisson Beach, το Indigo στο κέντρο της πόλης, το πρώτο έργο που γίνεται στην πόλη, το οποίο το Q-City Center, την πρώην του Άδη Δημητρίου, αν γνωρίζετε, όπου ήταν ένας χώρος που στεγάζονταν ναρκωμανείς και στο τέλος της ημέρας έγινε ένα στολίδι. Τώρα το παραλιακό μέτωπο της Δεκέλιας με το Palm Beach, με το Χρυσόψαρο, με το Iguana, με το Βεργή, με τα τόσα και τόσα έργα τα οποία έχουμε εκεί, το πρώην Σταύρος Hotel, τα οποία αναπτύσσονται. Όταν εμείς μόνο σαν μια ιδιωτική εταιρεία, όταν ο Όμιλος Λευκαρίτη ανακοίνωσε το Land of Tomorrow, υπάρχει οποιαδήποτε περίπτωση αυτόν το πράγμα να μην είναι επιτυχία και να μην αλλάξει ολόκληρη η πόλη? Τώρα γίνονται επενδύσεις δισεκατομμυρίων και πανηγυρίζουμε εμείς για 4 εκατομμύρια τουρίστες. Η Κύπρος έπρεπε να δέχεται πάνω από 10 εκατομμύρια τουρίστες και με τις θέσεις εργασίας που υπάρχουν και τις ελλείψεις που υπάρχουν έπρεπε να έχει πληθυσμό πάνω από 2,5-3 εκατομμύρια. Μα είναι απλά μαθηματικά αυτά. Το πρώτο πράγμα που θέλει αυτός ο κόσμος είναι στέγη, είναι φαγητό. Άρα η ανάπτυξη θα φέρει ανάπτυξη. Και μιλούμε χωρίς λύση του Κυπριακού. Φανταστείτε και μια λύση του Κυπριακού. Μην ξεχνάτε, αν δεν απατώμε, η 20η πόλη στον κόσμο, η οποία για 3.500 χρόνια κατοικείται. Και τώρα έχουν γίνει κάποιες απίστευτες αρχαιολογικές ανακαλύψεις, οι οποίες σίγουρα θα την βάλουν και στον χάρτη της αρχαιολογίας, που αυτόν ζητά ο κόσμος. Με την Μαρίνα της Λάρνακας, αυτό το έργο σίγουρα θα αλλάξει όλη την Κύπρο, όχι όλη την Λάρνακα. Άρα το τι βλέπω, η απάντηση μου έτσι ξεκάθαρα, είναι ότι το είπα σε μια συνέντευξη στο Φιλελεύθερο, θυμάμαι καλά, πριν 15 χρόνια, ότι η Λάρνακα πριν το 2030 θα είναι το Μονακό της Ανατολικής Μεσογείου. Τολμώ να το ξαναπώ σήμερα. Θα κλείσουμε όμως με το ότι εσείς σαν εταιρεία έχετε επενδύσει πολύ χρόνο αλλά και χρήμα στο να φτιάξετε υπέροχα φανταστικά βιντεάκια που δείχνουν όχι μόνο τη Λάρνακα αλλά και ολόκληρη την Κύπρο. Πραγματικά όταν τα είδα την πρώτη φορά είδα μέσα τοπία και μέρη που δεν ήξερα ότι υπάρχουν στο νησί μας. Αγαπώ την Κύπρο, είμαι περήφανος που είμαι Κύπριος, θεωρώ ότι είναι ευχή Θεού το να γεννηθεί σε αυτόν τον τόπο. Μακάρι να αγαπούσαμε όλη την Κύπρο όπως αγαπούν και πολλοί ξένοι την Κύπρο περισσότερα από εμάς τους Κύπριους, και είναι υποχρέωση μου να κάνω αυτό το πράγμα. Και δυστυχώς όσους έχω το κινητό τους βομβαρδίζουμε πολλά από αυτά τα βίντεο. Είσαι μια από τις άτυχες τυχερούς, δεν ξέρω, τυχερές, οι οποίοι παίρνουν αυτά τα βιντεάκια, τα οποία δημιουργούμε από μόνοι μας και πολλές φωτογραφίες. Έχω συγκεκριμένα άνθρωπο που η δουλειά του είναι μόνο να βγάζει φωτογραφίες της Κύπρου, τίποτε άλλο. Και όλη η μέρα είναι έξω και βγάζει φωτογραφίες της Κύπρου, όλης της Κύπρου, όχι μόνο της Λάρνακας. Για να προωθώ αυτό που αγαπώ. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε όλοι.